είναι ο πεταρεϊκός υπηρετός, ο οποίος πέρα από την ευλογιά ήρθε ο πεταρεϊκός πραγματικά και διπλασίασε το κακό. Έπιασε πάνω από 200 κτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις και στον νομό Ροδόπης, με αποτέλεσμα να έχουμε και θανάτους, απώλεια δηλαδή ζωικού κεφαλαίου, ευτυχώς όχι στις τάξεις όπως η ευλογιά, αλλά ένα 20% περίπου, και πέρα από εκεί θα έχουμε και παρενέργειες στη συνέχεια, δηλαδή και όταν θα γεννάνε τα ζώα, αλλά και θα έχουν, πιστεύω, μειωμένη απόδοση. Όλα αυτά, και έρχεται σήμερα το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να δώσει μια αποζημίωση της τάξης των 30 ευρώ για τα ζώα τα οποία πέθαναν από το πεταρεϊκό πυρετό. Αυτό νομίζω ότι είναι υποτίμηση. Θα πρέπει να αναθεωρήσει τη στάση του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και να δώσει, ένα σεβαστό ποσό, όσο είναι η αξία, τουλάχιστον η αξία αντικειμενική του ζώου, δηλαδή από 80 μέχρι 100 ευρώ. Για την ευλογιά ζητάγαμε 180-250, τελικά δόθηκε 120 και 140, γιατί πραγματικά έχανε ο κτηνοτρόφος τα πάντα. Εδώ στο καταναλωτικό πυρετό χάνει το ζώο, δεν χάνει το κοπάδι, όμως η αντικειμενική αξία δεν είναι ούτε 30 ούτε 50, είναι 80 με 100. Κάπου εκεί να σταθούμε, να σοβαρευτούμε, αυτό πρέπει να το δει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Μαγκιάς Αθανάσιος, πρόεδρος του Δήμου Ξάνθης και δημοτικός σύμβουλος του Δήμου του Πύρου, εντεταλμένος δημοτικός σύμβουλος σε κτηνοτροφικά θέματα στο Δήμο του Πύρου. Τα τελευταία 2 χρόνια η κτηνοτροφία στην Θράκη βάλεται από παντού. Είχαμε τους ζωονόσους για τα υποκρόματα και τώρα ήρθε η εξωτική αποζημίωση και η ενιαία ενίσχυση κατά πάρα πολύ κουτσουρεμέγιστους κτηνοτρόφους. Έχουμε περιπτώσεις που δεν έχουν πάρει ούτε 1 ευρώ και περιπτώσεις που έχουν πάρει το 30%, έχουν πάρει το 40% και το 50%. Πρέπει κάτι να γίνει. Πρέπει όλοι οι κτηνοτρόφοι να αφήσουμε το καναπέ πλέον και να βγούμε στους δρόμους. Δεν πάει άλλο η κατάσταση, υπάρχουν υποχρεώσεις προς τρίτους και αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να τα προσθέτουμε στις υποχρεώσεις. Είμαστε για να παράγουμε και η πολιτική μας είναι για να μας διοικούν, αλλά να μας διοικούν όμως σωστά, στο βαθμό που μας ανήκει. Πρέπει τα ζώα τα οποία έχουν σφαγιαστεί από καταρροϊκό πυρετό, ακούστηκε ότι θα αποζημιωθούν 30 ευρώ. Ξέρετε ότι το 30 ευρώ είναι μια εξετελιστική αξία του ζώου. Ένα ζώο αυτή τη στιγμή για να το αγοράσουμε ή να το κάνουμε εμείς οι ίδιοι ξεπερνάει τα 150 και 200 ευρώ. Και πρέπει να στήσουμε πάνω στο πρόβλημα όλη η πολιτική από την κεντρική ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων μέχρι και τους περιφερειάρχες και στους δημάρχους. Γεια σας, είμαι ο πρόεδρος του Κτηνοτροφικού Συλλόγου Δήμου Αλεξανδρούπολης και ιδιαίτερα στην περιοχή των Φερών. Ο νομός μας, ο νομός Εύρου, μετά το πλήγμα, το μεγάλο πλήγμα της προβατοτροφίας που επλήγει από την ζωονόσο της ευλογιάς, για άλλη μία φορά βρισκόμαστε αντιμέτωποι με το πρόβλημα της ενιαίας ενίσχυσης. Ιδιαίτερα στον Εύρο. Το πρόβλημα με την ευλογιά που δημιούργησε είναι το μεγαλύτερο σε ό,τι αφορά το ζωικό κεφάλαιο που έχει καταστραφεί. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν υπήρχαν εκτροφές και σήμερα δεν υπάρχουν λόγω της θανάτωσής τους. Ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα είχαμε και με τον καταρροϊκό στον ορεινό όγκο του νομού μας, αλλά περισσότερο στις σφαίρες που εκεί ήταν και η μεγαλύτερη καταστροφή της προβατοτροφίας, με παράλληλες σημειώσεις και στη φυτική παραγωγή, και αυτή τη στιγμή είμαστε εγκλωβισμένοι σε κατάσταση καραντίνας σε πάρα πολύ μεγάλες ποσότητες μυδικής. Μια ποσότητα που αγγίζει το 1 εκατομμυρίου ευρώ αξίας. Φανταστείτε το χάσιμο των κοπαδιών, την μη απορρόφηση της μυδικής, την μη ενιαία ενίσχυση που δεν κατεβλήθη, και το ποσοστό είναι πάρα πολύ μικρό με το πρόβλημα των βοσκοτόπων. Σε τι κατάσταση βρίσκεται η τοπική μας κοινωνία και η οικονομία. Τι σχεδιάζετε για την Πέμπτη? Αύριο το απόγευμα υπάρχει μια συγκέντρωση στο Δημοτικό Κατάστημα των Φερών, στο αμφιθέατρο, στην αίθουσα που υπάρχει εκεί, για να μπορέσουμε να συντονιστούμε, για να ξεκινήσουμε την Πέμπτη να υπάρξει μια κάθοδος των μηχανημάτων προς το τελωνείο των κήπων και αποκλεισμός του τελωνείου. Πλέον πρέπει να καταλάβουν ότι
κόσμος μας έχει φτάσει στα άκρα. Δεν θα δεχτούμε άλλον εμπεγμό από το Υπουργείο και από την κυβέρνηση να μας περικόπτουν χρήματα τα οποία είναι δικά μας και τα διεκδικούμε, και γι' αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε πίσω σε κανένα με κανένα θέμα.